μας επιτρέψετε να κλείσουμε με τη δική σας φωνή, παρακαλώ. Ναι, είμαι ο Γιώργος από την Καλαμαριά, τηλεφωνώ. Ναι, Γιώργο. Γεια σου κύριε Βασίλη, συγχαρητήρια για τα τραγούδια σου, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία και ευχαριστιόμαστε πάρα πολύ που τα ακούμε όλη η οικογένεια. Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να ρωτήσω το εξής, επειδή εγώ την χάνει να ασχολούμαι με τις γλώσσες και αυτά ήταν πολύ ωραία που έλεγες πριν για τα τσιγκάνικα. Εγώ δεν είμαι τσιγκάνος. Ναι. Άμα ήθελα να μάθω τσιγκάνικα, πώς θα τα κατάφερνα, θα έχει ας πούμε δάσκαλο? Όχι, είναι βέβαια το μπέρδεμα ότι δεν υπάρχει, σας είπα από την αρχή, δεν υπάρχει γραφή στην γλώσσα μας. Τι διάλεκτο, την ομιλία. Ναι, απλώς μπορείτε να μάθετε τσιγκάνικα αν κάνετε παρέα με τσιγκάνους, με τσιγκάνες, με τσιγκάνους, σε αυτούς τους ανθρώπους να παραβρεθείτε σε παρέα. Είναι πάρα πολλοί οι οποίοι κάνουν παρέα με αυτούς τους ανθρώπους. Και να τους επιβάλλετε να σας μιλήσουν τσιγκάνικα. Δηλαδή ή να μιλάνε τσιγκάνικα μεταξύ τους. Γιατί τι γίνεται τώρα, όταν είμαστε 2-3 τσιγκάνοι και είναι ένας φίλος μας, δεν μιλάμε με τσιγκάνικα να μην του φανεί άσχημα. Για να καταλαβαίνει κιόλας. Έτσι, μπράβο. Αν λοιπόν του το ζητήσετε εσείς, ζητήσετε και πείτε σας, παρακαλώ ρε παιδιά, μιλήστε τσιγκάνικα, γιατί μιλώντα τσιγκάνικα αυτοί οι άνθρωποι για οποιοδήποτε θέμα, το οποίο ας πούμε θα αναπτύξετε εσείς, είτε να μην αναπτύξετε και μιλήσουν αυτόματα έτσι, ξαφνικά τσιγκάνικα, θα καταλάβετε μόνοι σας ότι μιλάει για το συγκεκριμένο πράγμα. Είναι δηλαδή συγγενής ας πούμε με τα ελληνικά, ας πούμε. Όχι, η τσιγκάνικη διάλεκτος, κοιτάξτε να δείτε. Θα καταλάβετε περί τίνος πρόκειται από τις κινήσεις και από ορισμένα λόγια, γιατί η τσιγκάνικη διάλεκτος έχει, μπορώ να πω, 1, 2, 3 κουβέντες, λέξεις μάλλον, από όλο τον κόσμο, από όλες τις φυλές του κόσμου. Μάλιστα. Γιατί έχουμε και ελληνικά μέσα. Δηλαδή. Σαν χωνευτήρι δηλαδή για όλες τις γλώσσες. Ναι, έτσι. Δεν γνωρίζει κανένας από που προήρθαμε, δεν ξέρουμε πώς φυτρώσαμε, δεν ξέρουμε γιατί τσιγκάνους έχουμε σε όλο τον κόσμο. Ναι. Σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, όλοι εμείς οι τσιγκάνοι, αν μαζευτούμε του κόσμου, θα κάνουμε ένα μεγάλο μέρος που είναι πιο μεγάλο και από την Αμερική. Γιατί και στην Αμερική υπάρχει και στη Ρωσία και στη Γαλλία. Δεν υπάρχει ένα μέρος που να μην υπάρχουν τσιγκάνοι. Και μιλάμε την ίδια διάλεκτος. Εδώ είναι η ηρωνία της στιγμής. Προσπαθούμε να μην μιλάμε τώρα, να τη χάσουμε. Και είναι κρίμα να μιλάτε την ίδια διάλεκτος και να μην έχετε το ένα τόπο δικό σας. Αυτό ακριβώς. Θα το δούμε αυτό, δεν ξέρουμε από πού πηγάζει και δεν ξέρουμε τι γίνεται. Ίσως να θέλουν χρόνια, πολλά αιώνες πίσω, να θέλουν να μας έχουν έτσι υποανάπτυκτους, να μην θέλουν να μας δώσουν γραφή, να μην θέλουν να είμαστε άνθρωποι που να έχουμε δικαιώματα, να είμαστε έτσι συνέχεια, να πάμε να κλέψουμε την κότα από την κυρία που έχει τις 10 κότες για να φάμε. Καταλάβατε τι εννοώ? Μάλιστα. Εσύ κύριε Βασίλη είσαι άνθρωπος που είσαι καλλιτέχνης και επιτυχημένος, παράδειγμα για τους τσιγκάνους είσαι, πιστεύω. Έτσι πιστεύω. Κοιτάξτε, προσπαθώ αγαπητέ, προσπαθώ να δείξω την αδικία με την εξήγηση την καλή, την ανθρωπιά, αν θέλεις. Πράγματι. Μάλιστα. Προσπαθώ. Εύχομαι κάθε επιτυχία κύριε Βασίλη. Να είστε καλά αγαπητέ. Γεια χαρά.